Γεια σας φίλες και φίλοι. Ακούτε τις Θρακιώτισσες Μαμάδες και σήμερα έχουμε τη χαρά να είναι μαζί μας μια κυρία η οποία έχει θρακιώτικη καρδιά. Η κυρία Μιστακίδου, η κυρία Σμαράγδα Μιστακίδου. Τι κάνετε κυρία Σμαράγδα, πώς είστε? Πολύ καλά, εσείς? Και εμείς δόξα τω Θεώ. Είμαστε στην εξοχή και απολαμβάνουμε τη φύση. Τέλεια. Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για σας? Ναι, εγώ είμαι συνταξιούχος και η καταγωγή μου είναι από τις Σέρρες. Γεννήθηκα στις Σέρρες, μεγάλωσα στη Θεσσαλονίκη, ήρθα 2 ετών. Εργάστηκα και τώρα που βγήκα στη σύνταξη και εγώ και ο σύζυγός μου, εγκατασταθήκαμε στη Χαλκιδική. Κυρία Σμαράγδα, τι είναι αυτό που σας συνδέει με τη Θράκη? Είναι η παράδοση. Οι γονείς μου ασχολιόντουσαν πολύ με παραδοσιακά έθιμα, ήθη και συνταγές. Και γενικά στην οικογένειά μας αγαπάμε πάρα πολύ ό,τι παραδοσιακό ξέρουμε και γνωρίζουμε. Και τα τηρούμε όλα. Και τα έθιμα και τις παραδόσεις. Και πολλά φαγητά που μάθαμε από τους γονείς μας. Πίτες, τραχανάδες, λουκάνικα, χωριάτικα, καβουρμά, παραδοσιακά τα τυροπιτάρια, τις λεμέδες. Υπάρχουν αυτά όλα που τα μάθαμε και τα τηρούμε και αρέσουν και στα παιδιά μας και στα εγγόνια. Πολύ ωραία. Αυτό είναι εξαιρετικό. Ναι. Οι συνταγές και τα πιάτα που τρώγανε οι πρόγονοι να τα απολαμβάνουν και οι απόγονοι. Βεβαίως. Αρέσουν πολύ στα παιδιά, ό,τι παραδοσιακό. Μα είναι όλα νόστιμα, θετικά. Προσπαθούμε να έχουμε και πρώτες ύλες από εδώ, να έχουμε τις κοτούλες μας, τα αυγουλάκια, τα φρέσκα. Ό,τι μπορούμε να προσφέρουμε αγνά υλικά στα παιδιά μας. Σε συνδυασμό με την παράδοση και τις συνταγές που ξέρουμε. Πιστεύετε ότι οι γυναίκες που ζουν στη Θράκη διαφέρουν σε κάτι από τις γυναίκες των μεγάλων αστικών πόλεων? Οι γυναίκες διαφέρουν βέβαια, γιατί έζησα πολλά χρόνια στην πόλη και γνωρίζω ότι είναι οι ρυθμοί τόσο γρήγοροι και τόσο δύσκολα όλα όταν εργάζεσαι, που δεν μπορείς να αφιερωθείς σε αυτό όσο θα ήθελες με την παράδοση και όλες τις συνταγές αυτές που τηρούν οι γυναίκες από τη Θράκη. Ναι, είναι δύσκολο. Όμως είναι εφικτό αν θέλεις, γιατί και εγώ εργαζόμουν και παράλληλα ασχολιόμουν πάρα πολύ με την παράδοση. Όταν παραδείγματος χάρη είχαμε τραπέζια Χριστούγεννα, Πάσχα, Πρωτοχρονιά, εγώ πάντα θα είχα το τσιγεροσαρμά μου, το γεμιστό το αρνάκι, τα κουλουράκια, τα παραδοσιακά της λαμπρής, την πίτα που έμαθα από τη μαμά και από την πεθερά. Αυτά όλα τα εφαρμόσαμε, αλλά όχι τόσο όσο όταν μείναμε σε χωριό. Στα παιδιά σας μάθατε να ανοίγουν φύλλο? Η κόρη μου προσπαθεί, αλλά εντάξει, και αυτή ζει στην πόλη και όπως έλεγα και προηγουμένως δεν είναι και τόσο εύκολο για τα παιδιά. Πιστεύω, όμως η εγγονή μου ανοίγει φύλλο, ναι. Μπράβο. Προσπαθεί, κάνει μικρά πιτάκια. Όταν εγώ κάνω πίτα την έχω δίπλα μου και της δίνω το μικρό το πλαστήρι, αυτό που ανοίγουμε μικρά πιτάκια, και ανοίγει τα πιτάκια. Τότε μαζί κάνουμε τα λεγόμενα τυροπιτάρια, τους λεμέδες. Τους λεμέδες θα λέγανε στην οικογένειά μου. Και τα κάνουμε με την εγγονή αυτά, ναι. Στον τραχανά συμμετέχει? Η οποία λέγεται και αυτή Σμαράγδα. Τέλεια. Στο τραχανά συμμετέχει όλη η οικογένεια. Ο τραχανάς γίνεται τέλη Αυγούστου έως αρχές Σεπτεμβρίου, για να μπορέσουμε να το στεγνώσουμε έξω, στην αυλή. Έχουμε ειδικό τραπέζι που τον απλώνουμε, το σκεπάζουμε με τούλι για να μην πάνε έντομα και βοηθάνε όλοι όταν ξεκινάμε τη διαδικασία του. Δηλαδή από βραδείς, καταρχήν είναι εύπευτος, γευστικός, με προζύμι και γιαούρτι. Ξεκινάμε, βάζουμε 7 κιλά λεύρι κίτρινο σκληρό σε μια μεγάλη πύληνη λεκάνη. Στο κέντρο κάνουμε μια λακκούβα, ρίχνουμε 4 κιλά γιαούρτι, πρόβιο με την πέτσα. Όμως το γιαούρτι αυτό το έχω αφήσει στον πάγκο να ξυνήσει για 3 ημέρες. Ο τραχανάς αυτός είναι ο λεγόμενος ξινός. Είναι πιο εύπευτος. Επίσης βάζουμε 4 κούπες γάλα και είναι προζυμένιος. Βάζω προζύμι δικό μου 500 γραμμάρια.
Μετά κατόπιν ρίχνω ένα φιτζανάκι του καφέ αλάτι, συγγνώμη, σε μια λεκάνη τα ρίχνω όλα αυτά και αρχίζω να ζυμώνω. Ξεκινάω. Δύσκολο, γιατί χρειάζονται ανδρικά χέρια, να το πω έτσι. Βοήθησε ο σύζυγος. Είναι πολύ σκληρό το αλεύρι και θέλει δυνατά χέρια. Στη συνέχεια ρίχνω λίγο το γάλα. Η ζύμη πρέπει να είναι σφιχτή, πολύ σφιχτή. Όταν τελειώσουμε το ζύμωμα, το αφήνω να ξεκουραστεί όλη τη νύχτα σκεπασμένο με ένα τραπεζομάντιλο και ένα λεπτό κουβερτάκι. Το πρωί κάνω τα πιτάκια. Τα απλώνω σε τραπεζομάντιλα πλημμένα χωρίς μαλακτικό και τα στεγνώνω στον ήλιο αυτά τα πιτάκια, όπως σας είπα, κάτω από το τούλι, γυρίζοντας τα κατά διαστήματα στην άλλη πλευρά. Δεν πρέπει να ξεραφούν εντελώς. Αρχίζω να τα τρίβω σε ένα ειδικό κόσκινο που έχω από την πεθερά μου. Αν δεν έχετε τέτοιο κόσκινο, μπορείτε να το κάνετε και σε ένα μούλτι, αλλά με λίγες στροφές, να μην γίνει σκόνη. Απλώνω μετά το τριμμένο τραχανά για 5 ημέρες στον ήλιο, σκεπασμένο με τα τούλια. Το βράδυ το παίρνω μέσα, γιατί έχουμε υγρασία. Μετά από 15 μέρες, αφού γίνει αυτή η διαδικασία όλη, τον έχουμε μέσα στο σπίτι σε ένα δωμάτιο που δεν περπατάμε, τον απλώνω στο κρεβάτι, σε σετόνια καθαρά, όπως είπα, χωρίς μαλακτικό, και τέλος, μετά από 15 ημέρες, θα το φουρνίσω για 2 ώρες στους 50 βαθμούς στον αέρα, έτσι ώστε να είμαι σίγουρο ότι δεν θα πιάσει ποτέ τίποτε. Μετά τα μαζεύω σε γυάλινα βάζα και θα τοποθετώ στο ψυγείο ή σε δροσερό μέρος καλά κλεισμένα. Δεν παθαίνει τίποτε. Έχω τραχανά που περίσσεψε πριν από 2 χρόνια και όμως είναι ακέρος και νόστιμος και δεν έχει τίποτα από θέμα εντόμων. Πώς τον αποθηκεύετε το τραχανά? Τον αποθηκεύω σε βάζα γυάλινα και θα τοποθετώ στο ψυγείο καλά κλεισμένα τα βάζα. Επίσης μπορείτε να το βάλετε, αν έχετε κάποιο κελάρι ή κάποια δροσερή αποθήκη, στα ράφια. Σε δροσερό μέρος πάντα. Μάλιστα. Και είναι το αγαπημένο όλο μας χειμώνα καλοκαίρι. Τα εγγονάκια και τα δικά μου τα παιδιά μεγάλωσαν με τραχανά. Εξαιρετικά. Προτιμούσα αντί να τους φτιάξω μια κρέμα, φρουτόκρεμα, γεφαρί λακτέ, να τους φτιάξω το τραχανούλι τους. Τι το ωραία. Είναι και υγιεινό, γιατί είναι με προζύμι. Παίζει και αυτό ρόλο και είναι και εύπεπτο. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο που μας διαθέσατε. Να είστε καλά, ό,τι θέλετε στη διάθεσή σας. Γεια σας. Να είστε καλά, γεια σας.